Θα ήθελα καταρχάς να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στη σημερινή διαδικτυακή ομιλία, την πρώτη αυτού του ακαδημαϊκού έτους. Να ευχαριστήσω και τον Σταμάτη τον Ζοχιό και τον Γιώργο τον Τσερπέ που εξασφαλίζουν την οργάνωση, όπως και την Ανθούλα την Πάκολη για τη γραμματιακή υποστήριξη και βεβαίως το Γραφείο Δικτύου της Ακαδημίας Αθηνών, στο πρόσωπο του Θεοφάνη Σαλάπα, του προϊσταμένου και των συνεργατών. Οι ομιλίες γίνονται διαδικτυακά, είναι ένα μέσο που καθιερώθηκε, θα λέγαμε, μετά την πανδημία. Από τεχνικής απόψεως ήταν διαθέσιμο και πριν βέβαια, αλλά είναι ένα μέσο που είναι οικονομικό, από απόψεως ανθρωπορών εργασίας, δεν απαιτεί ενεργοβόρες μετακινήσεις, ούτε ψήξη και θέρμανση αιθουσών, είναι και προσιτό σε όλους τους φίλους που ορισμένοι βρίσκονται μακριά ή και πολύ μακριά. Βέβαια, είναι αναντικατάστατη η ανθρώπινη επαφή, αλλά και αυτές οι ευκαιρίες θα υπάρξουν στο μέλλον. Θα ήθελα να αναφερθώ ονομαστικά μόνο σε ορισμένες εργασίες του ΚΕΛ, όπως συνηθίζω, πριν αρχίσω την ομιλία μου, πρόσφατες εργασίες. Καταρχάς, η έκδοση ενός τόμου, Σπάτα, ήθια, έθιμα, γιορτές, μουσικές και τραγούδια, με επιμελήτρια τη Ζωή Μάργαρη στην ελληνική και την αγγλική γλώσσα. Ένας τόμος, όπως λέει και ο τίτλος, για την θυμολογία των Σπάτων, που εστιάζει ιδιαίτερα στη γιορτή των Αγίων Πέτρου και Παύλου, στο περίφημο πανηγύρι. Μια έτσι, περίπλοκη, θα έλεγα, δουλειά που περιλαμβάνει και μουσικές καταγραφές σε 2 CD και πολυμέσα, κινηματογραφικές καταγραφές και του παλιού μας συναδέλφου του Γιώργου του Εκατερινίδη και της Ζωής της Μάργαρη, που θα την παρουσιάσουμε και δημόσια εν καιρό, αν και κυκλοφορεί βέβαια στα βιβλιοπωλεία εδώ και λίγους μήνες. Να αναφερθώ και στο έργο ψηφιοποίησης και παρουσίασης του ψηφιακού αποθέματος στο διαδίκτυο, ένα έργο που αφορά όλη την Ακαδημία, που αφορά, με συγχωρείτε, ερευνητικά κέντρα, αλλά και υπηρεσίες όπως η Βιβλιοθήκη της Ακαδημίας Αθηνών, και συμμετέχει το Κέντρο Λαογραφίας με ένα σημαντικό κύμα ψηφιοποιήσεων και ανανέωσης των διαδικτυακών του μέσων και των ψηφιακών εφαρμογών. Και εδώ έχουμε και μια αναμνηστική φωτογραφία με τον Πάρη τον Ποτηρόπουλο, τον συνάδελφο, την Γιώτα την Παπατάκη και την Αφροδίτη την Ουνανάκη. Και βέβαια άλλα έργα τρέχουν ταυτόχρονα, ένα έργο περί τα ευρωπαϊκά δρόμενα με πολλούς Ευρωπαίους συνεργάτες, με υπεύθυνη τη Ζωή τη Μάργαρη, που θα γίνει δημόσια παρουσίαση και συνέδριο τον Δεκέμβριο, διεθνές συνέδριο στην Ακαδημία Αθηνών. Συνεργασίες, ερευνητικά προγράμματα με δήμους, με το Δήμο Ηρακλείου Κρήτης, με το Δήμο Κηθείρων και άλλους εκλεκτούς συνεργάτες και εκδόσεις, αλλά δεν θα ήθελα να χάσουμε πολύ χρόνο μιλώντας για αυτά που θα παρουσιαστούν στο τέλος της χρονιάς από τον πρόεδρο της Ακαδημίας και από εμάς λίγο αργότερα. Να τονίσω ότι το έργο της ψηφιοποίησης που τρέχει αυτή τη στιγμή έχει ως επιστημονικό υπεύθυνο τον σεβαστό Γενικό Γραμματέα της Ακαδημίας Αθηνών, κύριο Χρήστο Ζερεφό, τον καθηγητή Χρήστο Ζερεφό. Και αφορά, όπως προανέφερα, ερευνητικά κέντρα της Ακαδημίας, συμμετέχουμε και εμείς, και την υπηρεσία της βιβλιοθήκης. Τώρα, το θέμα του φετινού κύκλου ομιλιών, που θα συνεχίσει και στο επόμενο θερινό εξάμηνο, είναι φυσικά φαινόμενα και καταστροφές, λαογραφικές προσεγγίσεις. Το θέμα βέβαια επίκαιρο και θα έλεγα, εκτός από επίκαιρο, και ζωτικής σημασίας. Ζωτικής σημασίας για αυτό που ζούμε και για αυτό που θα ακολουθήσει, φοβάμαι. Θα ακολουθήσουν ομιλίες της Εκατερίνης Πολυμέρου Καμιλάκη με θέμα δημιουργία, μετακίνηση και καταστροφή οικισμών στον ελληνικό παραδοσιακό πολιτισμό, της Αφροδίτης Νουνανάκη με θέμα το μαύρο χιούμορ και η διαχείριση του αναπάντεχου, διαδικτυακά μιμίδια για τις πλημμύρες του Σεπτεμβρίου 2023, του Γιώργου Τσερπέ, 3 μέρες βρέχει ο Θεός και 6 στο σπιτάκι μου, από την εμπειρική παρατήρηση των φυσικών φαινομένων στη μεταφορική χρήση του παροιμιακού λόγου, και του Παρασκευά Ποτηρόπουλου, φυσικές καταστροφές και ανθρωπογενείς παρεμβάσεις στο πολιτισμικό τοπίο του ορεινού χώρου της Πίνθου και οι μεταβολές του.
Ο κύκλος, όπως ανέφερα, θα συνεχίσει με το ίδιο θέμα και στο δεύτερο εξάμηνο. Τώρα, στη σημερινή ομιλία πρέπει να πω ότι το θέμα αυτό των λεγόμενων φυσικών καταστροφών, θα δούμε ότι είναι πάντα το πού ξεκινάει, σταματάει η φύση και πού ξεκινάει η ανθρώπινη παρέμβαση, είναι θολό. Είναι ενδιαφέρον. Εμένα με απασχολεί εδώ και περίπου 15 χρόνια. Παλιότερα, όταν ήμουν φοιτητής, δηλαδή ακόμα πιο παλιά, 15 χρόνια, όταν ήμουν φοιτητής στο διδακτορικό, είχα ασχοληθεί με την έννοια της κρίσης και ειδικότερα τις διατροφικές κρίσεις, δηλαδή τη σχέση των τοπικών κοινωνιών με τη φύση, τη διαχείριση των φυσικών πόρων, τα λεγόμενα τεχνικά συστήματα, και πώς αυτά κάποια στιγμή φτάνουν στα όρια τους και πώς αυτά τα όρια ξεπερνούνται. Και έχουμε την πείνα, έχουμε προβλήματα. Ξέρουμε σήμερα ότι ο άνθρωπος με τη δράση του διαμορφώνει το φυσικό περιβάλλον και το τοπίο. Το έκανε από παλιά αυτό. Ξέρουμε από την νεολιθική εποχή οι άνθρωποι ενίσχυαν κάποια φυτικά είδη, απέκλειαν άλλα, κυνηγούσαν ορισμένα ζώα, καίγανε τα δάση για να καλλιεργήσουν ή να δημιουργήσουν βοσκοτόπια. Και με αυτόν τον τρόπο αυτό που λέμε παρθένα φύση δεν υπάρχει. Πάντα ο άνθρωπος παρεμβαίνει στη φύση. Η σχέση βέβαια κάθε τοπικής κοινωνίας με το περιβάλλον, το φυσικό περιβάλλον, διαμορφώνεται σε μακρά χρονική διάρκεια. Οι άνθρωποι οικειοποιούνται τους πόρους του φυσικού περιβάλλοντος μέσω κάποιου συστήματος παραγωγής, συγκεκριμένων τεχνικών συστημάτων, και αυτές οι διαδικασίες, οι παραγωγικές, αποτυπώνονται πάνω στο τοπίο, εγγράφονται στο χώρο, που το δημιουργεί η ανθρώπινη δραστηριότητα. Γι' αυτό γίνεται λόγος από τους ειδικούς για πολιτισμικά τοπία, πάνω στα οποία αποτυπώνονται αυτά τα στοιχεία της οικονομίας, της οργάνωσης, της παραγωγής, του πολιτισμού κλπ. Βέβαια, υπάρχουν και καταστροφές. Οι φυσικές καταστροφές είχαν πάντα ένα σημαντικό ρόλο στην ιστορία του πολιτισμού και δυστυχώς στην εποχή μας, συχνά λόγω της κλιματικής αλλαγής, αυτά τα αποτελέσματα, τα δυσμενέστατα αποτελέσματα, είναι πολλαπλάσια σε σχέση με το παρελθόν και επηρεάζουν πολύ περισσότερους ανθρώπους λόγω της κατάρρευσης τεχνολογικών υποδομών από τις οποίες εξαρτώνται οι σύγχρονες κοινωνίες. Δεν θα αναφερθώ εδώ, δεν έχω το χρόνο, σε συγκεκριμένα αναλυτικά παραδείγματα, αλλά όλοι έχουμε στη σκέψη μας όλα αυτά τα δεινά που μας χτύπησαν φέτος το καλοκαίρι, πυρκαγιές και πλημμύρες, αλλά και διεθνή παραδείγματα, το περίφημο καταστροφικό τυφώνα Κατρίνα το 2005, όπου πλημμύρισε το 80% της Νέας Ορλεάνης, η Φουκουσίμα, όπου ο σεισμός το 2011 και το περίφημο τσουνάμι προκάλεσαν πολλά θύματα, τεράστιες ζημίες στις υποδομές κλπ. Και επιπλέον μια πυρηνική καταστροφή, οι συνέπειες τις οποίες θα είναι μακροχρόνιες. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι εκείνοι που ασχολούνται με το σχεδιασμό υποδομών και δικτύων, με τις κατοικίες, τις μεταφορές, την ενέργεια, τις επικοινωνίες, στο εξής, θα πρέπει από τα πράγματα να λαμβάνουν υπόψη τους αυτές τις κλιμακούμενες φυσικές καταστροφές, ειδικά εκείνες που οφείλονται στην κλιματική αλλαγή, και όσον αφορά το ευρύτερο επιστημονικό πεδίο, αυτό που διακονούν οι θεράποντες της λαογραφίας, της τεχνολογίας, της κοινωνικής ανθρωπολογίας και της ιστορίας και της ανθρωπογεωγραφίας, θα έλεγα, έχει πάρα πολλά να προσφέρει στη δημιουργία μιας ανθρωπολογίας των καταστροφών, φυσικών ή ανθρωπογενών, οι οποίες φαίνεται ότι θα αποτελέσουν ένα αναπόσπαστο τμήμα του μέλλοντός μας. Όπως ήδη ανέφερα, πρόκειται για ένα θέμα που με έχει απασχολήσει εδώ και πολλά έτη. Στο chat θα βρείτε ήδη μια μελέτη που δημοσιεύτηκε πριν σχεδόν 10 χρόνια, πάνω από 10 χρόνια, στα πρακτικά του συνεδρίου που είχε κάνει το τότε Μουσείο Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης, το ΜΕΛ, με θέμα τη φωτιά. Η φωτιά πηγή ζωής και δύναμης και καθαρμού. Αυτή η μελέτη, το υλικό της οποίας... Καραμανέ, συγγνώμη, με ακούτε? Ναι. Χίλια συγγνώμη για τη διακοπή. Ήθελα να ρωτήσω για την παρουσίαση, το PowerPoint. Όχι, δεν έχω γυρίσει κάτι. Εντάξει, αυτό ήθελα να ρωτήσω για να είμαστε... Χίλια συγγνώμη για τη διακοπή, χίλια συγγνώμη. Καθόλου. Έγινε. Σκληρό, ακόμη είμαι στην ένταση. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ Γιώργο. Λοιπόν, αυτή η μελέτη που σας έχω στείλει στο chat, αν θέλετε να την κατεβάσετε, δεν συνοδεύεται από εικόνες, γιατί δεν υπήρχε τότε η δυνατότητα, αλλά έτσι σήμερα θα δείξω αρκετές εικόνες. Θα ήθελα να πω δύο λόγια ξεκινώντας για την έννοια του πολιτισμικού τοπίου, που υπάρχει και στον τίτλο, στο θέμα, είναι μια έννοια γνωστή στους ειδικούς.
Βεβαίως όμως τις ομιλίες δεν τις παρακολουθούν μόνο οι ειδικοί και καλό είναι να ξέρουμε τι εννοούμε, εν πάση περιπτώσει. Το τοπίο γίνεται καταρχήν αντιληπτό ως μια ορισμένη επιφάνεια γης που εμπίπτει στην ανθρώπινη αντίληψη με το βλέμμα. Σήμερα βέβαια γνωρίζουμε ότι δεν είναι μια απλή αναπαράσταση του φυσικού περιβάλλοντος, αλλά είναι μια ορατή έκφραση του ανθρωπογενούς περιβάλλοντος. Μια διαμόρφωση, όπως ήδη προανέφερα, που στηρίζεται σε μια πολιτισμική διαδικασία που εξαρτάται από το ιστορικό και κοινωνικό πλαίσιο. Είναι ένα σημειωσιολογικό πεδίο. Είναι ένα παλίμψιστο που διαμορφώνεται από την εργασία του ανθρώπου, μακρά ιστορική διάρκεια και βέβαια περιέχει νοήματα, σύμβολα, αξίες, πολιτισμό. Τα έχουν πει πολλοί ειδικοί. Το παλίμψιστο είναι ο όρος του Χόσκινς και ο συνάδελφος ο Πάρης Ποτηρόπουλος έχει γράψει από το Κέντρο Λογογραφίας ειδικές μελέτες και η διατριβή του είναι αφιερωμένη στο μεγαλύτερο μέρος αυτή την έννοια και πολλοί άλλοι βέβαια αρχιτέκτονες. Σχετική βιβλιογραφία υπάρχει και στη μελέτη μου, αλλά και είναι εύκολο κάποιος να βρει αν ενδιαφέρεται. Τώρα, αυτή η κοινότητα που αποτελεί το αντικείμενο της μελέτης είναι ο Ευαγγελισμός Λάρισσας. Πρόκειται για ένα αγροτικό ημερινό οικισμό στα 50 μέτρα υψόμετρο, στις υπόρειες του Κισάβου, 5 χιλιόμετρα από την Θεσσαλική είσοδο της κοιλάδας των Τεμπών. Το Χατζόμπας ήταν το παλαιό όνομα και κατοικούνταν ως την απελευθέρωση της Θεσσαλίας το 1881 αποκλειστικά από Τούρκους, μουσουλμάνους, τουρκόφωνους, που ήταν γνωστοί ως Κονιάροι. Από την άποψη αυτή εντασσόταν στην ενότητα των κονιαροχωρίων της βορειοανατολικής Θεσσαλίας και ειδικότερα της περιοχής Σικουρίου και Αγιάς. Στην ευρύτερη βέβαια περιοχή υπάρχουν πολλά αρχαιολογικά κατάλοιπα, θα δούμε ορισμένα, λίγα, δεδομένου ότι η περιοχή κατοικείται, όπως ξέρουμε, από τα προϊστορικά χρόνια και το ξέρουμε αυτό από την αρχαιολογική έρευνα. Με την αποχώρηση των Τούρκων, μετά την απελευθέρωση το 1881, μέσα στην επόμενη δεκαετία, τα σπίτια και τα χωράφια τους αγοράστηκαν αποκλειστικά από αμπελακιώτες, κατοίκους δηλαδή της ιστορικής κοινότητας των Αμπελακίων. Και λίγους άλλους, αλλά κυρίως ήταν αμπελακιώτες. Η κάθοδος βέβαια ορεινών πληθυσμών προς παιδινές περιοχές, συνήθως μέσω της αγοράς κτημάτων και η εξαγορά εκτάσεων από μουσουλμάνους ιδιοκτήτες από τις ελληνικές κοινότητες, στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα, είναι ένα φαινόμενο που αφορά και τον ευρύτερο βόρειο ελληνικό χώρο, όπως και άλλες περιοχές των Βαλκανίων. Η κάθοδος είναι βέβαια ένα πολύ γενικό φαινόμενο, υπήρξε και στην Πελοπόννησο, αλλά είναι μια άλλη ιστορία. Στην περιοχή μας, παρότι κατοικούνταν από εύρωστο μουσουλμανικό πληθυσμό, αναφέρεται ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα εξαγοράς ενός ελαιώνα, παλιού μεσαιωνικού ελαιώνα, που έχει μελετήσει η Λένα Γουριώτη και υπάρχει αυτό το δημοσίευμα και σχετικές βιβλιογραφικές παραπομπές. Και υπάρχουν και πολλά άρθρα στο Θεσσαλικό ημερολόγιο του Κώστα του Σπανού, που έχει φτάσει αισίως στους 84 τόμους, το έχω εδώ δίπλα μου και το συμβουλεύομαι, να μην πω κάτι λάθος. Και βέβαια στη μελέτη μου στηρίζουμε πάρα πολύ στα πολυάριθμα αυτά δημοσιεύματα του Θεσσαλικού ημερολογίου. Λοιπόν, ας έρθουμε εδώ στο προκείμενο. Ο γνωστός χάρτης της Θεσσαλίας, γνωστός σε όλους μας, Καλαμπάκα, τα Τρίκαλα, θα βλέπετε φαντάζομαι τον Κέρσορα, η Λάρισα, ο Βόλος, ο ταμιευτήρας της Κάρλας, η Κάρλα όπως ήταν δηλαδή πριν την πλημμύρα του Σεπτεμβρίου, ο Ευαγγελισμός στα Αμπελάκια, εδώ είναι τα Τέμπη και εδώ είναι οι εκβολές του Ποινιού. Έτσι λίγο γνωστό αυτό, ακόμα και από τη τηλεόραση, αν βλέπει κάποιος, δυστυχώς εξαιρετικά γνωστό, για όχι καλούς λόγους πλέον. Τώρα είδαμε το βιβλίο της ζωής, δεν το είχαμε δει προηγουμένως. Τώρα, εγώ ήμουν σίγουρος. Και αυτό ο Γιώργος είπε το... Οκ, εγώ δεν το έχω καταλάβει. Νόμιζα. Λοιπόν, το βιβλίο της ζωής, η ψηφιοποίηση του υλικού, το περίφημο πρόγραμμα που τρέχει αυτή τη στιγμή με επιστημονικό υπεύθυνο τον κύριο Γενικό Γραμματέα, τον Χρήστο Ζερεφό, μια αναμνηστική φωτογραφία εδώ με τους υπερσύγχρονους σαρωτές με τη Γιώτα, τον Πάρη και την Αφροδίτη, ο τίτλος, όσα είπα ήδη και ο χάρτης, απαραίτητος, λοιπόν το πιάνω από εδώ. Ο γνωστός λοιπόν χάρτης της Θεσσαλίας, η Καλαμπάκα, τα Τρίκαλα, η Λάρισα, ο Βόλος,
ο περίφημος Ευαγγελισμός και τα αμπελάκια. Εδώ λοιπόν είναι η κοιλάδα των τεμπών και η εκβολή του ποινιού. Ο ταμιευτήρας της Κάρλας, για να προσανατολιζόμαστε, η Λάρισα, ο βόρειος οδικός άξονας, το πλημμυρικό πεδίο από τον δορυφόρο που προανέφερα, που δείχνει τις πλημμυρισμένες περιοχές μετά τα 800 μιλιμέτρα βροχής της καταιγίδας Ντάνιελ. Βλέπουμε, για να καταλάβουμε, έχουμε μια εικόνα, αν και είναι γνωστά, τον ταμιευτήρα εδώ της Κάρλας, τον προϋπάρχοντα ταμιευτήρα της τελευταίας δεκαετίας και στο πλαίσιο της προσπάθειας ανασύστασης, ας το πούμε, μερικής ανασύστασης της λίμνης, και τα πλημμυρισμένα εδάφη, που αυτά παραμένουν και σήμερα, δεν έχει αλλάξει κάτι έως και σήμερα που μιλάμε, και μια μικρή πλημμυρική ζώνη που θα μας απασχολήσει εδώ στο βόρειο τμήμα της Θεσσαλίας, δίπλα στην κοιλάδα των τεμπών. Αυτή εδώ η πλημμυρική ζώνη που είναι με το κόκκινο. Πώς σχηματίζεται αυτή η περιοχή? Βρισκόμαστε κοντά στην είσοδο την Θεσσαλική, όπως ανέφερα, της κοιλάδας των τεμπών. Είναι μια μικρή πεδιάδα, στην οποία διαρρέει ο Ποινιός και η οποία ο Ποινιός ξέρουμε ότι περνάει, συλλέγει τα νερά σχεδόν όλης της Θεσσαλίας και αφού διασχίζει το στενό της περιοχής του Κουτσόχερου, στη συνέχεια το στενό κοντά στη Ροδιά, τη Ροδιά Τυρνάβου, βγαίνει στην περιοχή των Γόνων, εδώ σε αυτό εδώ το σημείο που μας απασχολεί, και σιγά σιγά, έχοντας να περάσει και το εμπόδιο, το μεγάλο εμπόδιο των τεμπών, της κοιλάδας των τεμπών, της στενής κοιλάδας των τεμπών, τελικώς εκβάλλει στο δέλτα του, το οποίο στο Αιγαίο Πέλαγος. Έτσι. Λίγος πολύ, αυτά είναι γνωστά. Στην περιοχή εδώ που μας απασχολεί, ο Ποινιός σχηματίζει αυτούς τους μεανδρισμούς, διότι το ποτάμι εμποδίζεται με δυσκολία, φτάνει προσπαθεί να βρει τη διέξοδο το νερό, και αυτός ο μεανδρισμός, δεδομένου ότι δεν έχει γίνει καλός ή κακός, αυτό δεν το εξετάζουμε, κάποια διευθέτηση της Σκήτης, δεν έγινε ποτέ διευθέτηση της Σκήτης σε αυτό το σημείο, σχηματίζει αυτόν τον κλασικό μεανδρισμό, ο οποίος μπαίνει απαράλλακτος εδώ και πολλά χρόνια. Έτσι, ο οικισμός που μας απασχολεί είναι εδώ. Ας δούμε μια αεροφωτογραφία του 1948. Τι βλέπουμε εδώ? Ο γνωστός μεανδρισμός, ο οικισμός είναι εδώ. Είναι λίγο δύσκολο να το διακρίνετε, αλλά θέλει και λίγο έτσι μια κάποια φαντασία, αλλά νομίζω ότι θα αντιληφθείτε έτσι το νόημα αυτόν που θέλω να πω. Λοιπόν, η αεροφωτογραφία του 1948, ο οικισμός είναι εδώ, τα σπίτια συνδυάζονται με καλλιεργήσιμες εκτάσεις, είναι ένα μεικτό σύστημα, με αυλαγάδες δηλαδή. Το ποτάμι πάντα με τον γνωστό μεανδρισμό στο δυτικό μέρος. Εδώ βρισκόμαστε πάνω από τον οικισμό, είναι οι υπόρειες του Κισάβου, και αν θέλαμε να κάνουμε ένα σχολιασμό της εικόνας, θα λέγαμε ότι το 1948 διακρίνουμε έναν, ας το πούμε, τροποντινά δημόσιο δρόμο που κατευθύνεται προς το Μακρικόρι και τη Λάρισα, ο οποίος περιστοιχίζεται από δέντρα. Επίσης δέντρα και ανεμοφράκτες συχνά πυκνά βλέπουμε και μέσα στην καλλιεργημένη έκταση. Έτσι, εδώ, αν βλέπετε με τον κέρσορα, που προσπαθώ να τον σημαδέψω, βλέπουμε επίσης ότι υπάρχουν και κάποιες υποδομές. Βλέπουμε εδώ πέρα την σιδηροδρομική γραμμή που είχε αρχίσει να φτιάχνεται από το 1904, τη μετρική δηλαδή, τη διεθνή σιδηροδρομική γραμμή, 1,44
η απόσταση των σιδηροτροχιών, όχι τη μετρική που χαρακτηρίζει τους σιδηροδρόμους της Θεσσαλίας. Αυτή η γραμμή μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο σιγά σιγά ενώθηκε με το διεθνές δίκτυο. Δηλαδή μπορούσε να πάει στη Κωνσταντινούπολη και στην Ευρώπη βέβαια. Επίσης, στον ορεινό χώρο του χωριού βλέπουμε ότι υπάρχουν καθαρά χωράφια, καθαρές καλλιέργειες δημητριακών και εποχικών γενικά καλλιεργειών. Αυτό θα αλλάξει. Και κάποιους δρόμους βέβαια που οδηγούν, κυρίως ένας δρόμος σημαντικός που οδηγεί στην Ελάτια και στο Σικούριο. Τα υπόλοιπα είναι μια καλλιεργημένη έκταση στη μελέτη μοναλίου και τα τοπονύμια κλπ. Εδώ βέβαια δεν υπάρχει χρόνος για κάτι τέτοιο ούτε και ανάγκη. Ένα zoom στη γνωστή εικόνα. Ο οικισμός, τα σπίτια με τους λεγόμενους αυλαγάδες, τις καλλιέργειες δηλαδή δίπλα τους. Και πάμε τώρα σε μια αεροφωτογραφία του 1965. Οι γνωστοί μεανδρισμοί του ποινίου, ο γνωστός δρόμος, χωματόδρομος, ένα το οποίο πάλι φαίνεται εδώ καλύτερα, είναι καλύτερη ποιότητα των φωτογραφιών, με πολλούς ανεμοφράκτες, πολλά δέντρα γύρω από τους αγροτικούς δρόμους. Έχει προσθεθεί τι? Η Εθνική Οδός, που κατασκευάστηκε και άρχισε να κατασκευάζεται και ολοκληρώθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 60, στην πρώτη θα λέγαμε, αν το δούμε και έτσι, καραμανλική τετραετία, την εποχή των μεγάλων δημόσιων έργων, η διάνοιξη της Εθνικής Οδού μέσα από την κοιλάδα των Τεμπών κλπ. Έχουμε μια καινούργια σιδηροδρομική γραμμή διεθνών προτύπων, 1,44 και αυτή. Υπάρχει και η παλιά, φαίνεται, έχουν αφαιρεθεί βέβαια οι ράγες. Η καινούργια ακολουθεί σχεδόν τη χάραξη της παλιάς. Εδώ υπάρχει και μια γέφυρα, μια αερογέφυρα που τέμνονται η Εθνική Οδός και η γραμμή, η σιδηροδρομική, περνάει από κάτω η σιδηροδρομική και βέβαια οι παλαιοί δρόμοι αρχίζει κάποιες υποδομές, ας το πούμε, εθνικής σημασίας να περνάνε από αυτό το τόπο που παλιότερα δεν σύγχναζε και πολλοί κόσμος, είναι αλήθεια. Αν μελετήσουμε τους περιηγητές, αν μελετήσουμε ιστορικά κείμενα παλιότερα, δεν βόλευε από εκεί να περάσει κάποιος, ακόμα και για να πας στα αμπελάκια, ακολουθούσε σε έναν άλλον ορεινό δρόμο, κανείς δεν είχε τη διάθεση βέβαια να ταλαιπωρηθεί μέσα στις λάσπες αυτής της περιοχής. Αλλά δεν θέλω έτσι να επιμείνω σε αυτά, τα έχω γράψει αν κάποιος θέλει ειδικότερα να εντρυφήσει. Κάτι άλλο που θα δούμε εδώ που είναι στο βελάκι εδώ που έχω, είναι ότι αρχίζουν να φαίνονται σε αυτές τις ορεινές, στην ορεινή πλευρά του χωριού, ας πούμε, της καλλιεργήσιμης έκτασης, με λίγη προσοχή διακρίνουν δενδροφυτεύσεις. Παλαιότερα ήταν πολύ λιγότερες, υπήρχαν κάποιες, αλλά όχι. Αλλά τώρα πραγματικά αρχίζουν να γίνονται πάρα πολλές, να πληθαίνουν, να φαίνονται σε στοιχείες δέντρων κλπ. Εδώ το βλέπουμε καλύτερα και εδώ πάνω, έτσι, κανονικές στοιχείες δέντρων, θα είναι ελιές. Σημαντική αλλαγή, θα λέγαμε. Μια σχετική φωτογραφία από εκείνη την εποχή, πότις βανεόφινων λεωδέντρων στο τοπονύμιο Παλιμπαχτσέδια, το οποίο θα το δούμε, και μια νεότερη φωτογραφία που έχουμε ένα κατάφυτο από ελιές, το οποίο κατά τη διάρκεια αυτόν τον χρόνο πολλές φορές εγώ έχω συναντήσει μετανάστες που έχουν φύγει για πολλά χρόνια κυρίως στην Αυστραλία και συνήθως αυτοί που είναι στην Αυστραλία αργούν να επιστρέψουν και πραγματικά όταν έρχονται εντυπωσιάζονται ότι πόσα δέντρα, πόσες ελιές, τι τεράστια έτσι αλλαγή στο τοπίο. Ένας χάρτης της Γεωγραφικής Υπηρεσίας Στρατού, αλλά να μην καθυστερήσω σε αυτό. Και πάμε τώρα σε ορισμένες φωτογραφίες. Εδώ βλέπουμε μια φωτογραφία τραβηγμένη από τα ανατολικά, δηλαδή στα υψώματα του οικισμού, και βλέπουμε τον κάμπο. Την περίφημη, αναφέρθηκα πολλές φορές ήδη, την καμπύλη αυτή του ποινιού, την Πεδιάδα, το χωριό βέβαια, και τον οικισμό, ο παλαιός και νέος ναός του Ευαγγελισμού του Θεοτόκου. Ο παλιός ναός φτιάχτηκε με τα στοιχεία, τα αρχιτεκτονικά, με τα μέλη, εν πάση περιπτώσει, και την πέτρα του τζαμιού. Μετά την αποχώρηση δηλαδή, των Οθωμανών, γκρέμισαν το τζαμί που ήταν σε μια άλλη τοποθεσία στο κέντρο του οικισμού και φτιάξαν τον ναό στην τοποθεσία που είναι σήμερα, σε ένα μέρος που έχει μια σχετική θέα. Υπάρχει αυτή πάντα η λογική του τοπίου,
η λογική της θέας που χαρακτηρίζει έτσι αυτούς τους οικισμούς, σύμφωνα και με αυτές τις αξεπέραστες μελέτες της Άλκης Κυριακίδου που τα έχει αναλύσει αυτά τα πράγματα, τη λογική του τοπίου και της οργάνωσης του χώρου. Εκεί λοιπόν στις νεότερες δεκαετίες, δεκαετία του 70 και του 80, χτίστηκε δίπλα και ο καινούριος ναός. Δίπλα είναι το σχολείο, που σήμερα βέβαια δεν έχει μαθητές, αλλά χρησιμοποιείται σε κοινοτικές εκδηλώσεις, το κοινοτικό κατάστημα και το μνημείο των πεσόντων στους πολέμους. Λίγο πιο κάτω είναι το κημητήριο. Μια φωτογραφία από την Πεδιάδα, είναι πολύ κοντά ο Όλυμπος, ο κάτω Όλυμπος. Αυτή είναι μια εικόνα των τελευταίων 2-3 δεκαετιών στην Πεδιάδα. Έτσι βλέπουμε ότι πραγματικά λίγα είναι τα σημεία του τόπου, τα μεγάλα δέντρα, όπως η βελανιδιά στο βάθος, καλαμπόκια, καλλιέργεια βιομηχανικής ντομάτας. Το χειμώνα κάνει αρκετό κρύο, έχουν πιόνια τα γειτονικά βουνά και φυσικά και ο άνεμος είναι πολύ έντονος, καθώς η κοιλάδα των Ντεμπών είναι πολύ κοντά. Βρίσκεται στην έξοδο και από εκεί σε μια αρκετά εκτεταμένη περιοχή έχει έντονους ανέμους. Δηλαδή αν οδηγείς, όταν μπαίνεις σε αυτή τη ζώνη, πραγματικά πρέπει λίγο να προσέξεις, υπάρχουν πάντα και σχετικές πινακίδες. Και χιόνι, χιονισμένες περιοχές έχει κοντά και ενίοτε χιονίζει στην περιοχή, πολύ συχνά. Και βέβαια όταν βρέχει πολύ στη Θεσσαλία, τα νερά περνάνε από εκεί και έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα. Βγαίνει το ποτάμι, όπως λέμε, είναι κάτι σύνηθες στην περιοχή. Αλλά βέβαια το θέμα είναι πόσο βγαίνει κάθε φορά. Αυτή είναι μια φωτογραφία του Σεπτεμβρίου 2023, με το γνωστό φαινόμενο, το οποίο ευχαριστώ τον Θανάση του Χαλκιά που στην ουσία τη διέθεσε μέσω του Facebook. Έχει καλυφθεί, βλέπουμε, όλη η παιδινή περιοχή και μια νυχτερινή λήψη, η οποία θα μπορούσε να είναι και ιδηλιακή, για κάποιον που δεν γνωρίζει, για κάποιον που γνωρίζει βέβαια δεν είναι ιδηλιακή, είναι μια φρικτή εικόνα, γιατί κάτω από τα νερά βρίσκονται καλλιέργειες που περίμεναν οι άνθρωποι να πάρουν τη σοδιά, καλαμπόκια, ντομάτες, αδρευτικές εγκαταστάσεις και άλλα. Είναι η δύση του ηλίου προς τα δυτικά, δηλαδή βλέπουμε τώρα προς την Ελασσόνα, ας το πούμε. Όμως, στα νεότερα χρόνια, έχουμε και κάποιες άλλες εμφανίσεις στην περιοχή, βαριές υποδομές, τον αυτοκινητόδρομο, φτιάχτηκε προ 20 ετίας, τη διπλή σιδηροδρομική γραμμή και θα δείξουμε κάποιες. Εδώ λίγο πιο κοντά ο οικισμός είναι το τοπίο που σας περιέγραψα ήδη, δηλαδή τα σπίτια, ας το πούμε στην πίσω αυλή τους έχουν τους λεγόμενους αυλαγάδες με καλλιέργειες που βέβαια παρότι το χωριό έχει δημογραφικά αποδυναμωθεί, είναι γύρω στους 200 εγγεγραμμένοι κάτοικοι, αλλά στην πραγματικότητα αυτή τη στιγμή κατοικούν πραγματικά γύρω στους 70, μεγάλης ηλικίας. Έχει χάσει τη σημασία τους και αυτές οι καλλιέργειες. Αλλά δεν είναι βέβαια ανύπαρκτες. Είναι ένας τρόπος, ας το πούμε, εγκατάσταση που μας πάει πολύ πίσω, δεν έχει αλλάξει ιδιαίτερα από τα Οθωμανικά χρόνια. Δηλαδή κάθε σπίτι, κάθε οικία έχει και τον αυλαγά, τον λεγόμενο, τον κήπο του. Μια πιο κοντινή φωτογραφία. Και πάμε να δούμε τις υποδομές, πολύ γρήγορα. Βλέπουμε σταθμό διοδίων και παράδρομο, το αυτοκινητόδρομο, ο αυτοκινητόδρομος και βέβαια εγκατάσταση εξυπηρέτησης των αυτοκινήτων, ΣΕΑ, αερογέφυρες, σιδηροδρομικές γέφυρες για τη διπλή γραμμή την ηλεκτροκίνητη και άλλη μια σιδηροδρομική γέφυρα, ένας επιβατικός σιδηροδρομικός σταθμός κλειστός μετά την εποχή των μνημονίων, δηλαδή ήδη από το 2011 είχε κλείσει, στην τότε προσπάθεια που έκανε ως να εξοικονομήσει χρήματα.
ατυχής προσπάθεια βέβαια, όπως όλοι γνωρίζουμε. Βαριές υποδομές, αμορφία, εκτεταμένη αμμολυψία, το βλέπουμε στο βάθος, και επαρχιακοί δρόμοι που περνάνε βέβαια εφάπτονται στον οικισμό. Και αυτή η φωτογραφία είναι πολύ έτσι ενδιαφέρουσα, ελπίζω να τη βλέπετε, να μην έχει χαθεί η οθόνη. Γιατί, τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε 3 ρωμαϊκά μιλιάρια οδοδείκτες που είναι σε τρίτη χρήση, τα λέγαμε. Ήταν τοποθετημένα επί πολλές δεκαετίες μπροστά στον παλιό ναό. Εκεί τα περιέγραψαν πολλοί ειδικοί, ήδη από την εποχή του Απόστολου Αρβανιτόπουλου, του γνωστού εφόρου της πρώτης δεκαετίας του 20ου αιώνα. Είχαν δημοσιευθεί στην αρχαιολογική, αναφέρεται ο Αρβανιτόπουλος στην αρχαιολογική εφημερίδα για αυτά τα μιλιάρια. Έχουν γίνει βέβαια και αργότερα και άλλες αρχαιολογικές εργασίες. Αυτά λοιπόν κάποια στιγμή τοποθετήθηκαν εδώ στην είσοδο του νοικισμού, μπροστά στο κοινοτικό κατάστημα. Βλέπουμε την επαρχιακή οδό, βλέπουμε τη σιδηροδρομική γραμμή, τέλος πάντων την υποψία της, βλέπουμε το σύστημα ηλεκτροδότησης και τον αυτοκινητόδρομο και τον κόμβο. Δηλαδή πραγματικά εδώ η συνέχεια, σε αυτή τη φωτογραφία αποδεικνύεται ο ρωμαϊκός δρόμος, η συνέχεια σε όλο της το μεγαλείο. Και άλλες εγκαταστάσεις, ένα αστυνομικό κτίριο, ένα σημαντικό εργοστάσιο συσκευασίας ελαιών, αμορφία όπως ανέφερα, και φτάνουμε και εδώ στο φαινόμενο της πυρκαγιάς, αυτή τη συγκεκριμένη της πυρκαγιάς του 2008, γιατί υπήρξαν και άλλες. Η πυρκαγιά ξεκίνησε από την περιοχή των Αμπελακίων, από τα αμπελάκια. Εκεί βέβαια δεν κατέστη δυνατό να ελεγχθεί το μέτωπο εν τη γενέση του, πήρε διαστάσεις, μεγάλο μέτωπο, σχεδόν 2 χιλιόμετρα, μεγάλη ταχύτητα επέκταση του πυρός, υψηλές θερμοκρασίες, δεν μπορούσε να αντιμετωπιστεί με επίγεια μέσα, ήταν αδύνατο. Μέσα σε λίγες ώρες, κατακαίγοντας τη χαμηλή βλάστηση, κυρίως στα φουρνάρια, καθώς και ελιές, που σας έδειξα τις ελιές, θάμνους, δέντρα, ξερόχορτα, ρέματα, όλα αυτά που υπήρχαν στους ακαλλιέργητους αυλαγάδες που βρίσκονται ανάμεσα στις οικίες, πέρασε μέσα από το χωριό. Οι κάτοικοι απομακρύνθηκαν από την αστυνομία, συντεταγμένα. Δεν συμμετείχαν βέβαια ουσιαστικά στις προσπάθειες πυρόσβεσης. Μόνο τα εναέρια μέσα μπορούσαν να βοηθήσουν εκείνη τη στιγμή, αεροπλάνα και κυρίως τα ελικόπτερα. Μάλιστα τα πήγαν πολύ καλά, γιατί κατάφεραν να μην καεί κανένα κτίσμα. Ήταν πολύ πιο μεγάλη ένταση πυρός σε σχέση με παλιότερα. Δηλαδή είχαν γνωρίσει κάτοικοι και παλιότερα τέτοιες φωτιές, αλλά και μεγάλες. Η αλήθεια είναι ότι και η προσωπική μου εμπειρία, είμαι υποχρεωμένος κάπως να την καταθέσω, ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Δηλαδή οι άνεμοι ήταν χαμηλότερης έντασης, το μέτωπο κινούνταν πιο αργά, λιγότερη καύσιμη ύλη, γιατί τα χωράφια ήταν καλύτερα καλλιεργημένα, οι κοινοτικές εκτάσεις ήταν αποψηλωμένες λόγω της ύπαρξης σημαντικότερης κτηνοτροφίας και της συνακόλουθης υπερβόσκησης, καλύτερες ζώνες πυρόσβεσης. Οι κάτοικοι ήταν νέοι σε ηλικία και μάλιστα εξοικειωμένοι με τη διαχείριση της φωτιάς και συμμετείχαν στις προσπάθειες πυρόσβεσης, κατάσβεσης. Θυμάμαι τότε, σε τέτοιες περιπτώσεις, ήταν ελάχιστες οι δυνάμεις πυροσβεστικές. Δεν υπήρχαν βέβαια εναέρια μέσα, και το κυριότερο πρόβλημα που αντιμετώπιζαν τότε οι άνθρωποι ήταν οι βόμβες, μάλλον τα πυρομαχικά, να μην πω βόμβες, γιατί δεν ήταν βόμβες συνήθως, ήταν έτσι μικρότερα πυρομαχικά, που είχαν μείνει από τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο και από τον Εμφύλιο, ήταν κρυμμένα αυτά μέσα στις ξερολιθιές και σκάγανε. Αυτό ήταν ένα πρόβλημα βέβαια όταν σκάγανε αυτά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν συνέβη κάτι τραγικό. Και βέβαια, στη συγκεκριμένη φωτιά κράτησε γύρω στις 48 ώρες και στο τέλος είχαν καεί τα πάντα. Όλη η κοινοτική έκταση, όλο αυτό που δείξαμε προηγουμένως στους χάρτες. Έμεινε ανάφικτα μόνο κάποια ελαιόδεντρα με κάποιες αμυγδαλιές που ήταν φετιμένες σε χωράφια που ήταν αποψηλωμένα, είχαν καλλιεργηθεί δηλαδή. Εκεί που δεν είχε γίνει άρρωση ήταν πλημελής. Και είπαμε ότι υπάρχει πλημέλεια σε αυτό το θέμα, γιατί είναι ηλικιωμένοι πια οι ιδιοκτήτες ή έχουν φύγει. Εκεί η καταστροφή ήταν ολοκληρωτική.
Και βέβαια υπήρχε και το λεπτό θέμα της υποχρεωτικής απομάκρυνσης, έστω για λίγες ώρες από τις εστίες τους, που ήταν για τους κατοίκους ένα ισχυρό σοκ. Αυτό το θέμα της απομάκρυνσης είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει όλους μας, πιστεύω, έστω και ειδησιογραφικά. Έχουμε ενημερωθεί για αυτό το θέμα. Μένω ή φεύγω. Και είναι ένα θέμα που χρήζει συζήτηση. Έχω παρακολουθήσει μια ανάλυση και από την Κατερίνα τη Σχοινά σε μια ομιλία που έχουν υποψήφια διδάκτορ του ΕΚΠΑ, σε μια ομιλία που είχε κάνει στο συνέδριο της Διεθνούς Εταιρείας Λογογραφίας στον Brno, που ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Το έτσι μένω ή φεύγω, ας το πούμε, μιλώντας βέβαια η Κατερίνα Σχοινά για την Μάνδρα, οι καταστροφές πλημμυρικές στη Μάνδρα. Λοιπόν, λίγες φωτογραφίες, ελέγχω λίγο και το χρόνο. Λοιπόν, χωράφι με ελιές πλημελώς καλλιεργημένο και κατεστραμμένο. Βλέπουμε ότι κάποιες συστάδες έχουν μείνει, δηλαδή δεν έχουν καεί, γιατί εκείνη την ώρα όταν το έριξαν, έριχνε νερό, σταματούσε φωτιά. Λοιπόν, εδώ, αυτό που έχει υποφέρει πάρα πολύ είναι όλοι οι υδατοφράκτες. Δηλαδή όλο αυτό το τοπίο τύπου μποκάζ, πραγματικά το περίφρακτο τοπίο το λεγόμενο, έχει πραγματικά διαλυθεί. Οι υδατοφράκτες, συγγνώμη, οι ανεμοφράκτες, με συγχωρείτε, είπα υδατοφράκτες, ανεμοφράκτες. Το περίφρακτο τοπίο τύπου μποκάζ. Λοιπόν, και μία ταλέπορη χελώνα εδώ, που επιβίωσε πάντως και τη μετέφερα προσωπικά, όπως και κάποιες άλλες σε μια περιοχή δίπλα που δεν είχε καεί, εν πάση περιπτώσει, στην περίπτωση που ανησυχεί κάποιος. Λοιπόν, λιγότερη ζημιά εκεί που υπάρχει καλλιέργεια. Εδώ οι περίφημες ξερολιθιές, πραγματικά η δύναμη του πυρός που πραγματικά έτσι διαλύθηκε, και αυτή η εικόνα ήταν που συγκίνησε και του σταμάτη το Ζοχιό που έκανε την αφίσα των ομιλιών. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, κάει και το σύνολο της περιοχής και δείχνω έτσι επιμέρους φωτογραφίες πολύ γρήγορα. Αυτή ήταν η περιοχή που έδειξα, ήταν η περιοχή Παλιομπαχτσέδια. Πάμε στην περιοχή Καραγάτσια. Τα Καραγάτσια η Καραγάτσια είναι η φτελιά στην τουρκική. Ένα τοπίο έτσι χαμηλής βλάστησης, με πουρνάρια και λιγαριές. Αυτό που σας έλεγα, δηλαδή κάποιες περιοχές που ήταν καλλιεργημένες δεν αγγίχτηκαν. Και στην παιδινή περιοχή του λεγόμενου Γιαλντά, κάτω, στον Κάμπο, εδώ βλέπουμε ότι έχουν καεί έτσι τα χαμηλά φυτά, αλλά βέβαια δεν έχουν αγγιχθεί τα καλαμπόκια, όλα αυτά που είχαν μεγάλη, που ήταν αρδευόμενα, δεν έχουν πειραφτεί καθόλου. Τώρα μετά τη φωτιά. Έγινε η φωτιά, έγιναν αυτές τις ζημιές, οπωσδήποτε υπήρξαν και καταστροφές υλικές, αρδευτικών συστημάτων κλπ. Τι γίνεται λίγα χρόνια μετά? Τα καλλιεργημένα χωράφια αποκτούν με τη φροντίδα των ιδιοκτητών τους την παλιά τους όψη. Η χαμηλή βλάστηση από πουρνάρια βοηθούσε και της απαγόρευσης της βόσκησης, επανέρχεται και αυτή. Δεν ισχύει το ίδιο με την όποια μεγάλη βλάστηση, ιδιαίτερα για ορισμένα μεγάλα δέντρα που συνιστούσαν πραγματικά σημεία του τόπου, όπως και τη βλάστηση των φυτοφρακτών που ανέφερα. Και τα παραποτάμια άλση που αποτελούν πραγματικούς οικολογικούς διαδρόμους και συνέβαλαν καθοριστικά στη φυσιογνωμία του τοπίου. Όλα δηλαδή τα μεγάλα άλση δίπλα στο ποτάμι, δίπλα στον ποινιό. Κάποιες εικόνες. Βλέπουμε εδώ την αναγέννηση των χαμηλών των πουρναριών στην ουσία. Αν το δείτε σήμερα θα δείτε ότι είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Περιποίηση ελαιοδέντρων, πότισμα και φύτεμα νέων εκεί που κάηκαν. Αυτά τα δέντρα όμως που ήταν σημεία του τόπου, τα μεγάλα δέντρα, βλέπουμε εδώ μερικά, εκεί υπάρχει θέμα. Μια βελανιδιά, πολύ έτσι χαρακτηριστική, που επιβίωσε, αλλά φοβαθμισμένη.
Τα πλατάνια μέσα στο χωριό, εκεί που ήταν το παλιό τζαμί τη Βρύση, πολύ έτσι μειωμένα, τα οποία όμως σώθηκαν πλήρως, γιατί υπήρξε φροντίδα από έναν γείτονα που με επιμονή ο ίδιος, μόνος του, τα πότιζε, τα φρόντιζε επί χρόνια, τα φροντίζει ακόμα από όσο ξέρω, και μετά από 2 χρόνια βλέπουμε ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Αν τα δούμε τώρα, είναι και τα 3 είναι σε πλήρη ανάπτυξη. Υποβαθμισμένη η παλιά Βρύση, κάποιες προσπάθειες, έτσι, ας το πούμε, ευπρεπισμού των ρεμάτων, όχι ιδιαίτερα επιτυχής. Αυτό το σπίτι σώθηκε, ήταν πολύ πυκνό το ρέμα και σώθηκε πραγματικά με μια ρήψη, 1-2 ρήψεις από το ελικόπτερο. Εκεί έγινε μια προσπάθεια εξυγίανσης του ρέματος, αλλά στον Γκάμπο είναι λίγο πιο άσχημα τα πράγματα. Στο Γιαλντά, στη ζώνη την πλημμυρική δηλαδή που σας έδειξα προηγουμένως. Εδώ βλέπουμε ότι δύσκολα επανέρχονται τα δέντρα. Εν μέρει επανήλθαν, αν τα δούμε σε βάθος χρόνου, αλλά εδώ είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Κυρίως γιατί δεν υπάρχει ενδιαφέρον, βέβαια αν υπάρχει και αμολυψία, είναι προβληματικό. Και κάποια σημεία του τόπου, σε αυτό που βλέπουμε, όπως και οι ανεμοφράκτες, οι ζήγρες που λέμε, δηλαδή τα βάτα, εκεί πραγματικά είναι σαν ένα τοπίο όπως τα τοπία που προήλθαν από τον αναδασμό στην υπόλοιπη Θεσσαλία, δηλαδή δεν υπάρχουν πια οι ανεμοφράκτες. Και βέβαια υπάρχουν ακόμα φωτιές, έτσι, κάει και ξανά το 2011 ένα μέρος μόνο της περιοχής, πολύ μικρό μέρος αυτή τη φορά. Υπάρχουν συνεχείς πυρκαγιές όπως υπήρχαν και στο παρελθόν, αλλά δεν ήταν, ας το πούμε, τόσο, καταστροφικές. Ήταν πιο μικρής έκτασης. Βλέπουμε μια γενική άποψη του τοπίου. Μάλιστα. Καθώς ο χρόνος περνάει, έχουμε ήδη φτάσει τα περίπου 50 λεπτά από την αρχή, θα πλησιάσουμε, θα πάμε σιγά σιγά προς το τέλος της ομιλίας. Τώρα, οι παλαιότεροι κάτοικοι του Ευαγγελισμού αντιλαμβάνονται αυτές τις αλλαγές, ας το πούμε, τεράστιες αλλαγές στον τόπο τους. Δηλαδή όλες αυτές τις υποδομές εθνικής σημασίας, απαραίτητες υποδομές, αντιλαμβάνονται την ανάγκη να γίνουν αυτά τα πράγματα, βιώνουν βέβαια και την πλήρη ανατροπή του τοπίου όπως το γνώρισαν. Δεν υπάρχει στην περιοχή κάποια σταθερή θέση, όπως εγώ το αντιλαμβάνομαι τουλάχιστον, για το πώς θα έπρεπε ενδεχομένως να ήταν τα πράγματα ή να έχουν γίνει ενδεχομένως καλύτερα. Υπάρχει έτσι μια κατανόηση ότι εκ των πραγμάτων υπάρχουν κάποιες υποδομές εθνικής σημασίας που πρέπει να περάσουν από την περιοχή. Δεν έχω ακούσει ποτέ κάποιον να είναι αντίθετος. Σιδηροδρομική γραμμή, ο αυτοκινητόδρομος, ο αγωγός φυσικού αερίου. Αντιμετωπίζονται αυτά θετικά. Καθώς αντιπροσωπεύουν στοιχεία που συμβάλλουν στην πρόοδο, την ανάπτυξη της χώρας αλλά και της περιοχής, και μερικές φορές εκφράζουν και το θαυμασμό τους. Μου κάνει εντύπωση μια ηλικιωμένη αγρότησα που όταν φωτίστηκε ο μεγάλος κόμβος του αυτοκινητοδρόμου μου έλεγε ότι φώτισε επιτέλους ο Μεριάς. Ο Μεριάς είναι ο παλιός βοσκόπτωπος νερά στην τουρκική. Είναι πολύ καλύτερα. Όλοι γνωρίζουν βέβαια ότι έχει υποβαθμιστεί η παραποτάμια βλάχτιση και οι φυτοφράκτες, και στην προσπάθεια να κερδιθούν κάποια δέντρα, κάποια τετραγωνικά καλλιεργήσιμης έκτασης. Γνωρίζουν βέβαια και τα αρνητικά αποτελέσματα των επεμβάσεων που επιβαρύνουν το περιβάλλον, τα φυτοφάρμακα, την πτώση της στάθμης των υπογείων υδάτων, την υποβάθμιση του υδροχωρού ορίζοντα. Τώρα βέβαια έχουμε βίαιη επαναφορά του. Όλα αυτά τα θέματα όμως δεν βιώνονται, θα έλεγα, ως οικολογικά ζητήματα με την τρέχουσα έννοια του όρου, εφόσον δεν διαταράσσουν την παραγωγική διαδικασία της, σε πολλές περιπτώσεις, όπως ανέφερα, απαξιωμένης και κοινωνικά αλλά και οικονομικά σύμφωνες γεωργίας. Δεν παραβιάζουν βέβαια και το γράμμα της ιδιοκτησίας. Είναι προφανές ότι από την αποτύπωση της οργάνωσης του χώρου και της μελέτης της αντίληψης του τοπίου, ότι ο τρόπος πρόσληψης αυτών των μεταβολών, των τεράστιων μεταβολών, σε αυτό που λέμε εμείς σήμερα τοπίο, στο χώρο, που επισφραγίζονται κατά κάποιο τρόπο από μια μεγάλη πυρκαγιά,
και ενέχουν σοβαρές επιπτώσεις στην οικολογία της ευαίσθητης περιοχής πριν μιας ιδιαίτερης μελέτης. Πέρα από μια φυσική καταστροφή, αυτό το λέω σαν, στο πούμε, συμπέρασμα και θα κάνω και ένα μικρό σχόλιο κλείνοντας, ο ανθρώπινος παράγοντας φαίνεται ότι καθορίζει, όπως είδαμε, το μέγεθός της. Το μέγεθος της καταστροφής, το μέγεθος της φωτιάς, της ζημιάς που θα γίνει η φωτιά. Και επιμέρους παραμέτρους της. Και τις επιμέρους παραμέτρους. Δηλαδή, διαμορφώνονται μετά από μια τέτοια μεγάλης έκτησης πυρκαγιά ή μια μεγάλη πλημμύρα, γιατί μικρές πλημμύρες γίνονται συνέχεια. Αυτό που είδαμε ήταν, το φετινό ήταν πραγματικά μια μεγάλη πλημμύρα. Δεν είχαμε, ας το πούμε, στη μνήμη των ανθρώπων δεν είχε υπάρξει κάτι. Των ανθρώπων που ζουν έως σήμερα. Δεν είχαν ξαναδεί τέτοια μεγάλη πλημμύρα, δηλαδή. Ούτε εγώ βεβαίως. Αλλά μετά από τέτοιες καταστροφές διαμορφώνονται νέοι όροι στο πολιτισμικό τοπίο της περιοχής, οι οποίοι φαίνονται ως συνέπεια των ανθρωπογενών δράσεων που προηγήθηκαν επί μακρόν και των σχετικών διαδικασιών. Δηλαδή, φαίνεται ότι η καταστροφή, η φωτιά, η πλημμύρα αποκαλύπτει και επιταχύνει τα αποτελέσματα που προϋπάρχουν, που είναι βέβαια διαδικασίες μεταβολής μακρόχρονης. Απλώς τα επιταχύνει, τα αποκαλύπτει, τα μεγαλώνει, αν θέλετε. Κλείνοντας ένα σχόλιο. Εδώ έχουμε ένα τοπονύμιο, είναι η Μπάρα του Καβάκη. Μπάρα του Καβάκη, σε καλά θεσσαλικά. Το Καβάκη είναι η Λεύκα, στην τουρκική, το Populus Nigra, το ταξινομικό όνομα. Μπάρα του Καβάκη. Αυτό που βλέπουμε βέβαια εδώ είναι μια φωτογραφία πριν περίπου 10 χρόνια. Δεν υπάρχει μπάρα. Η μπάρα σημαίνει είναι μια υδατοδεξαμενή σε καλά ελληνικά. Πομάτινη συνήθως, η οποία χρησιμοποιούνταν για να ποτίσουν, ήταν συλλεκτήρας υδάτων, που συνήθως προέρχονταν από πηγές, δεν ήταν όμβρια συνήθως, προέρχονταν από πηγές, στην προκειμένη περίπτωση προέρχονταν από πηγές, και από εκεί ποτίζονταν κάποια χωράφια ή ποτίζονταν τα ζώα. Εδώ υπάρχει βέβαια μια ποτίστρα, έχει απομείνει, δεν υπάρχει πια η μπάρα, έχει απομείνει το τοπονύμιο. Αυτή τη στιγμή η μπάρα που στη δεκαετία του 80 ήταν αυτή. Στρωμένη με τσιμέντο, και βέβαια δεν υπάρχει Λεύκα. Δεν υπάρχει Καβάκι. Σε αυτή την περίοδο υπήρχε ένας πλάτανος. Το τοπονύμιο όμως έμεινε το ίδιο. Και βλέπουμε στην αεροφωτογραφία του 1948 ότι είναι εκεί. Τρεις λοιπόν εικόνες, τρία, ας το πούμε, ένας χάρτης και δύο τοπία, τα οποία χαρακτηρίζονται, ας το πούμε, από ένα τοπονύμιο, και τα οποία είναι εμπολής το αντικείμενο του τοπονυμίου είναι ανύπαρκτο. Αυτή τη στιγμή ακόμη και το κοπάδι και ο κτηνοτρόφος και αυτοί πλέον δεν υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή στην περιοχή εκείνη δεν υπάρχει κάτι ιδιαίτερο, δεν υπάρχει ούτε κτηνοτροφική δραστηριότητα, και μάλιστα πριν τριετίας επιχειρήθηκε να στηθεί ένας αριθμός μεταπόλυμάτων για όλη την περιοχή, που βέβαια καλό είναι να υπάρχουν σταθμοί, αλλά καλό είναι να γίνονται και σωστά σημεία. Ευτυχώς απεφεύγεται. Με αυτό λοιπόν το μικρό σχόλιο, έτσι, τροφή για σκέψη πάνω στην ρευστότητα των τοπίων, των πολιτισμικών τοπίων, που υπάρχουν και δεν υπάρχουν, μεταβάλλονται. Θα κλείσω την ομιλία μου μετά από περίπου 50-55 λεπτά ομιλίας. Ελπίζω να μην σας ταλαιπώρησε. Ευχαριστώ πολύ. Και βέβαια να κάνουμε και
Να βγούμε από την οθόνη. Οκ. Stop share. Τα κατάφερα. Και αν εξαιρέσουμε το φωτοαριθμητικό της οθόνης μου, είμαι έτοιμος αν υπάρχει κάποια απορία, κάποια σκέψη, ερώτηση κλπ. Να το συζητήσουμε Έχουμε λίγο χρόνο, υπάρχει διαθέσιμος χρόνος. Γιώργο, πρώτος. Βαγγέλη, μου φαίνομαι, εγώ δεν βλέπω, με βλέπετε? Βεβαίως. Ωραία, εντάξει, γιατί κάπως εγώ σας έχασα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, συγχαρητήρια για αυτόν τον ωραίο κύκλο ομιλιών, που είναι και επίκαιρος, αλλά και που αναδεικνύει ότι τα θέματα, όλα αυτά που εμείς πολλές φορές τα βλέπουμε μέσα από την επικαιρότητα, υπήρχαν πάντοτε έτσι και παλιότερα και τα έχει μελετήσει η λαογραφία όλα αυτά τα ζητήματα. Και κάθε χρόνο έτσι περιμένω αυτές τις διαλέξεις με πολύ χαρά. Τώρα να μην μακρηγορήσω, 2 ερωτήσεις. Από την έρευνα που έχεις κάνει σε αυτές τις περιοχές και γενικώς και από άλλες έρευνες που έχεις κάνει στη Θεσσαλία μετά από διάφορες φυσικές καταστροφές, διαπίστωσες την ύπαρξη, τη δημιουργία κάποιων αργότερα ιστοριών που θα μπορούσαμε να πούμε θρύλων γύρω από αυτές, που μπορεί να έχουν και κάποιο θρησκευτικό περιεχόμενο, όπως είχαμε σε παλιότερες καταγραφές? Το ένα που θέλω να σας ρωτήσω είναι αυτό. Δηλαδή, αν κάποιος διασώθηκε, ας πούμε, και το αποδίδει κάπου σε κάποιον Άγιο κτλ., έχουμε κάποια τέτοια δημιουργία ιστοριών ακόμα και σήμερα? Και το δεύτερο που θέλω να σας ρωτήσω είναι το εξής. Σε αυτές πάλι τις περιοχές που έχεις κάνει έρευνα, και ειδικότερα και γενικότερα, μετά από φυσικές καταστροφές, έχεις διαπιστώσει καθόλου? Είπες ότι, αν κατάλαβα καλά, ότι οι καλλιέργειες επανήλθαν σχετικά γρήγορα, έτσι? Ναι, γιατί υπάρχει φροντίδα. Όπου υπάρχει φροντίδα, επανέρχονται. Ναι, ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή έχω μια παρόμοια εμπειρία από την περιοχή που κατάγομαι κάτω από την Πελοπόννησο, από τη Μεσσηνία. Γενικώς, τα προϊόντα αυτών των περιοχών που έχουν υποστεί συνήθως καταστροφές από φωτιές κτλ., μετά βλέπεις ότι, ας πούμε, ο τοπικός πληθυσμός ή ξέρω εγώ κι άλλοι που έρχονται κτλ., τα προτιμούν ή δεν τα προτιμούν. Γιατί εμείς, ας πούμε, στην κάτω που είναι περιοχή παραγωγής ελαιολάδου και αυτά η Μεσσηνία, όπου έχουν γίνει φωτιές, μετά δεν τα προτιμούν. Και έτσι είχα μια ερώτηση, μια πορεία πάνω σε αυτό το θέμα, ας πούμε. Θεωρούν ότι έχουν διοξίνες, κατάλαβες δηλαδή από αυτή την άποψη. Αυτά τα δύο ήθελα να ρωτήσω. Συγχαρητήρια και πάλι στο Κέντρο Ερεύνης Εθνικής Λαογραφίας, τόσο για όσα κάνει διαδικτυακά, όσο και ερευνητικά. Τα παρακολουθούμε πάντα έτσι, με προσοχή και αγάπη. Ευχαριστούμε και για τα καλά σου λόγια και για τις ερωτήσεις που είναι ενδιαφέρουσες. Λοιπόν, θα αρχίσω από τη δεύτερη που είναι πιο εύκολη. Όχι, δεν υπάρχει καμία διάθεση έτσι υποβάθμιση, ούτε καν δεν το έχω ακούσει ποτέ αυτό και δεν ισχύει. Γιατί είναι κάτι το οποίο το παρακολουθώ από πρώτο χέρι, οικογενειακά δηλαδή και προσωπικά. Όχι, αυτό δεν υφίσταται, και ίσως υπάρχει και λόγος που δεν υφίσταται, γιατί οι περιοχές αυτές η συγκεκριμένη περιοχή, εντάξει, μπορεί να κάηκε, αλλά δεν υπήρχε κάτι το επιβαρυντικό, ας το πούμε, που να κάηκε. Δηλαδή κάποιο βιομηχανική δραστηριότητα ή κάτι. Ήταν απλά εκτάσεις, ας το πούμε, δασικές, με χαμηλή έκταση, και αυτό βέβαια δεν δημιούργησε, νομίζω, κάποια επιβάρυνση. Δεν είμαι ειδικός, αλλά εν πάση περιπτώσει θεωρώ ότι δεν δημιούργησε, και δεν άκουσα κάποιον να διαμαρτυρηθεί, ας το πούμε, ή να έχει αυτή την υποψία, ας το πούμε. Οπότε, όχι, το λάδι είναι περιζήτητος, και μάλιστα σε πολύ υψηλές τιμές των ελαιοδέντρων που σας έδειξα, όπως και όλα τα άλλα προϊόντα. Είναι μια καλή γεωργική περιοχή. Ευρύτερα, έτσι, όχι μόνο πληθυσμό, αλλά ευρύτερη περιοχή. Τώρα, σχετικά με τις ιστορίες των καταστροφών. Ναι, εκεί δεν έχω δει τη δημιουργία, θα έλεγα, νέων ιστοριών. Όχι, δεν έχω καταγράψει. Δεν το αποκλείω πλήρως, γιατί είναι αλήθεια ότι η έρευνά μου στόχευε κυρίως, ήταν αρκετά στοχευμένη στο θέμα που με απασχόλησε. Δεν στράφηκα στη συλλογή τέτοιων ιστοριών. Αντιθέτως, δηλαδή με την έννοια των παραδόσεων κλπ.
Θα γίνει βέβαια μια ειδική αναφορά εδώ, λίγο σας ρίχνω στην επόμενη ομιλία της κυρίας Καβιλάκη, η οποία θα έχει ειδική αναφορά σε τέτοιες παραδόσεις. Αντιθέτως, αυτό που παρατήρησα, που κατέγραψα, ήταν τα βιώματα των ανθρώπων σε σχέση με το φόβο της φωτιάς, αλλά και με το φόβο της απομάκρυνσης από το χωριό. Εκεί τι γινόταν? Ξυπνούσαν, και αυτό είναι έτσι που ευχαριστώ που μου έθεσε το ερώτημα, γιατί δεν είχα το χρόνο να το αναφέρω, όπως δεν ανέφερα και πολλά άλλα. Ξυπνούσαν μνήμες στους παλαιότερους από το παρελθόν. Δηλαδή, πότε, θα μου πεις, δεν ήταν κάτι σπουδαίο, γιατί για λίγες ώρες μάλιστα έγινε πολύ συντεταγμένη, ήταν πολύ αποτελεσματική η αστυνομία να τους βοηθήσει κτλ. Ήταν και ηλικιωμένοι, βέβαια, είναι και ηλικιωμένοι περισσότεροι. Αλλά υπήρχαν οι μνήμες από το παρελθόν. Δηλαδή, θυμόντουσαν οι ηλικιωμένοι ότι είχαμε ξαναφύγει από το χωριό, ξέρω εγώ, στον εμφύλιο, που τότε μας μετακίνησαν αναγκαστικά, τότε ήταν ο στρατός βέβαια που τους μετακίνησε, να πάνε στο διπλανό χωριό στο Μακρυχώρι για να φύγουν από την ζώνη που ήταν στον σχετικό, ας το πούμε, έλεγχο των ανταρτών. Και αυτά έτσι ξυπνούσαν αυτές οι μνήμες και τα συζητούσαν πάρα πολύ για ένα διάστημα. Δηλαδή αυτό της απομάκρυνσης ή το θέμα των παλαιότερων πυρκαγιών. Ξυπνούσαν πάρα πολλές επιμέρους οικογενειακές μνήμες, τι είχε γίνει τότε. Και εγώ υπέπεσα, ας πούμε, στη δύναμη της μνήμης, θυμούμενος παλαιότερες πυρκαγιές, αυτή δεν ήμουν παρόν, που ήμουν εγώ εκεί και εν πάση περιπτώσει συμμετείχα εκεί πέρα, τέλος πάντων, όπως όλοι. Από αυτή την άποψη έχουμε αφηγήσεις, έχουμε έναν έτσι λόγο αφηγηματικό που στηρίζεται στις μνήμες. Τώρα, είμαι λίγο επιφυλακτικός, γιατί και ο χρόνος της έρευνας ήταν περιορισμένος και δεν επέμεινα περισσότερο. Μπορεί και να υπάρχει και να μην το κατέγραψα εγώ. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, Κατερίνα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σε περιμένουμε στο επόμενο εξάμηνο. Να είστε καλά. Να είστε καλά και με τιμάτε και σας ευχαριστώ πολύ και για την αναφορά σας και συγχαρητήρια και για την ομιλία σας. Αυτό που έχω μία πολύ μικρή παρατήρηση και μία ερώτηση. Όσον αφορά πάντως τα τοπικά προϊόντα, εγώ αυτό που βλέπω εδώ στη Νέα Πέραμο, επειδή είναι οικισμός ο οποίος έχει έντονο είναι ψαράδες οι περισσότεροι, είναι αλλιείς. Και έχουν και πάρα πολύ μεγάλη οστρακαλία. Το θέμα είναι ότι μετά την πλημμύρα του 2017, το είχα αναφέρει και στη ΣΥΕΦ, αν θυμάμαι καλά, υπάρχει μείωση. Δεν είναι ότι δεν τα προτιμώνουν τα προϊόντα, αλλά υπάρχει μείωση της παραγωγής. Βέβαια, επειδή εδώ υπήρχε και αυτό βέβαια είναι λίγο off the record, είναι και λίγο υπάρχει και η έννοια του παράνομου. Και που θα ανέβει στο YouTube, είναι και πολύ off the record. Δεν ισχύει. Δεν ξέρω τι κάνει ρεκόρντ. Σε αυτό που λες, αν μου έτσι επιτρέπεις να επιτρέπετε έτσι στη συζήτηση, αυτό που είπα απαντώντας στην ερώτηση του Γιώργου, ήταν τα προϊόντα στο συγκεκριμένο, γιατί στο συγκεκριμένο σημείο και με βάση την εμπειρία, γιατί η φωτιά αυτή έγινε πριν 15 χρόνια και μπορούμε να δούμε έτσι αυτή την καταστροφή, να τη δούμε από κάποια απόσταση, ας το πούμε. Αν πάμε στα νεότερα και μιλήσουμε για την πλημμύρα την πρόσφατη πλημμύρα, εκεί αυτό που ανέφερες, γιατί η θάλασσα βέβαια είναι και μακριά και κοντά, είναι τέτοια η περιοχή που είναι πολύ κοντά, είναι 15 λεπτά με το αυτοκίνητο. Αλλά απ' την άλλη, επειδή υπάρχει η γεωμορφολογία αυτή των βουνών, είναι τα ψηλά βουνά, ο Όλυμπος και ο Κίσαβος, πολιτισμικά η περιοχή είναι στραμμένη προς την υπηρετική Ελλάδα. Παλιότερα μάλιστα ήταν και δύσκολο να πας, πριν γίνουν αυτές οι υποδομές, δεν παίρνουν εύκολα από τα τέμπη. Όμως αυτό που θέλω να πω είναι με τα θέματα των αλλιευμάτων υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Δηλαδή, οι άνθρωποι που ασχολούνται στις τοπικές αγορές, είναι αλήθεια ότι έχει καταγραφεί, δεν τα πλησίαζε κανείς. Υπήρχε κάποια σχετική επίσημη απαγόρευση τις πρώτες μέρες, δεν ξέρω πώς το διοίκησε, αλλά ναι, αυτό είναι γεγονός, το έχω καταγράψει, ότι υπάρχει
υπήρχε θέμα και μάλιστα, και δεν ξέρω για πόσο καιρό θα υπάρχει αυτό, και σοβαρό μάλιστα θέμα. Αυτό ήταν μια παράληψη και ευχαριστώ που... Όχι, δεν το έθεσα ως παράληψη. Απλά είναι αυτό που είπε, αυτό που αναφέραμε για τα τοπικά προϊόντα, ότι ναι, ότι όντως ο κόσμος μετά δεν τα προτιμάει. Δηλαδή και ντόπιοι εδώ, αυτό ότι δεν τα προτιμάνε μετά. Υπάρχει ένα θέμα. Και εδώ αναφέρονται πάρα πολύ στο θέμα της λάσπης, ότι ακόμα και που έχουν καθαρίσει, λένε ότι υπάρχει λάσπη, αλλά ακόμα και που δεν υπάρχει σε σημεία, το λένε ότι υπάρχει λάσπη μέσα, δεν παίρνουμε από εδώ. Μάλιστα. Δηλαδή φτάνουν να παίρνουν και κατεψυγμένα πολλές φορές. Ενώ υπάρχει. Και η ερώτηση που ήθελα να σας κάνω, επειδή τώρα η Θεσσαλία έχει πληγεί πολύ πρόσφατα και σε πάρα πολλές συνεντεύξεις και στο διαδίκτυο και γενικότερα παρακολουθώ, βλέπω ότι πολλοί, και έχω βρει και τέτοιες αναφορές, λένε ότι θέλουν να φύγουν από την περιοχή, να μην μείνουν στην περιοχή. Έχετε εντοπίσει και από την εμπειρία σας ενδεχομένως κλιματικούς μετανάστες που ίσως δούμε τα επόμενα χρόνια, ειδικά σε εκείνη την περιοχή που έχει πληγεί και στο παρελθόν? Ναι. Όχι. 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 Αυτό που ισχύει νομίζω, αυτό που ήδη ανέφερα, οι άνθρωποι, υπήρχαν όλες οι συνθήκες και για εγκατάλειψη της γεωργικής καλλιέργειας. Ήδη η δημογραφία ήταν πεσμένη, ήταν αρνητικά τα δημογραφικά δεδομένα, δηλαδή γυρασμένος πληθυσμός. Δύσκολα οι νέοι στέκονται στην περιοχή, μένουν πολύ λιγότεροι νέοι, και αυτό που τελικά παρατηρούμε είναι ότι, αυτό που είπα δηλαδή, είναι ότι μετά από το καταστροφικό συμβάν επιταχύνεται ή και καλύτερα μερικές φορές αποκαλύπτεται ένα πρόβλημα, μια κατάσταση που έχει δημιουργηθεί επί μακρόν, μιλώντας για το τοπίο, αλλά μιλώντας και για τη δημογραφία. Συγκεκριμένα τώρα η απάντηση είναι όχι. Με την έννοια ότι αυτοί που, με βάση το παράδειγμα, το εθνογραφικό έτσι μιλώ, σε μια άλλη περιοχή δεν νομίζω ότι θα ήταν το ίδιο. Αυτοί που που είναι δυναμικοί καλλιεργητές, νέοι σε ηλικία, και στην περίπτωση της πλημμύρας, έχω συγκεκριμένα παραδείγματα, αλλά και στην περίπτωση της φωτιάς, είναι είτε αγρότες, αλλά είναι κυρίως κτηνοτρόφοι, που μπορεί να επλήξαν και πολύ σοβαρά, όχι, αμέσως, πολύ γρήγορα θα έλεγα, και με δικές τους δυνάμεις, γιατί η κρατική βοήθεια μπορεί κάποτε να έρθει, ας πούμε, αλλά δεν νομίζω ότι την είδαν ακόμη, ας πούμε, τουλάχιστον έτσι να την δουν σε κλίμακα, ας πούμε, κλπ. Όχι, επανήλθανε κανονικά στις δραστηριότητές τους. Λέγοντας αυτό, να έχουμε υπόψη ότι αυτοί δεν είναι πολλοί σε σχέση, εννοώ, με το παρελθόν που ήταν μια έτσι πολύ ζώσα, ας πούμε, και σφριγώσα αγροτική κοινότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλεια. Κάποιο άλλο σχόλιο, κάποια ερώτηση? Και ο Πάρης ο Ποτηρόπουλος. Ναι, ευχαριστούμε καταρχήν για όλα όσα μας είπες. Μια και δεν υπήρχε άλλη ερώτηση, εγώ ήθελα να συνεχίσω έτσι τη συζήτηση που ξεκίνησε με τον Γιώργο και έτσι άπτονται αυτών που μας είπες. Θεωρώ ότι αυτό που καταλαβαίνουμε μετά την παρουσίαση που μας έκανες είναι που θα πρέπει να το έχουμε έτσι πολύ χαρακτηριστικά στο μυαλό μας, είναι ότι μεταβάλλεται στη διάρκεια του 20ου αιώνα το πολιτισμικό τοπίο σε σχέση με το παρελθόν. Ακόμα και, δηλαδή, εμένα μου έκανε εντύπωση, το συναντάμε πάρα πολλές φορές στις έρευνές μας, ότι και μια ηλικιωμένη γυναίκα που θα περιμέναμε να αντιδράσει διαφορετικά, χαίρεται με τις αλλαγές ή τις θεωρεί δείγμα προόδου κτλ. Γιατί πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι έχει μεγαλώσει σε ένα μεταβαλλόμενο τοπίο. Στη διάρκεια της ζωής της αλλάζουν τα πράγματα.
είδε απίστευτα πράγματα, αλλαγές που δύσκολα έτσι θα δούμε, ή μάλλον να μην προεικάσω γιατί μπορεί να δούμε πάντως είδε αυτή η γενιά τεράστιες αλλαγές. Είδε όλα αυτά που είδαμε. Την πλήρη αποδιάρθρωση της λογικής, της συνοχής του αγροτικού τοπίου, της οργάνωσης του χώρου. Είδε όλες αυτές τις βαριές υποδομές. Αυτή η γενιά τα βίωσε έντονα, οπότε ναι. Είναι αλήθεια ότι αυτό που μου κάνει εμένα εντύπωση είναι ότι δεν γίνεται, από αυτές τις γενιές ειδικά, δεν υπάρχει τόσο η έννοια, δεν υπάρχει μάλλον σχεδόν καθόλου, όχι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά η έννοια της προστασίας του περιβάλλοντος. Αυτό είναι κάτι που έχω παραδείξει και μου έκανε έτσι κάποια εντύπωση. Ενώ η έννοια της προστασίας του περιβάλλοντος, της γενικότερης προστασίας, είτε είναι το θέμα της διαχείρισης των καταλήπων των φυτοφαρμάκων, είτε είναι η έννοια της προστασίας του περιβάλλοντος του τοπίου από άκερες χωροθετήσεις, όπως ανέφερα έτσι ένα παράδειγμα συγκεκριμένο, αφορά κυρίως τους νέους ή τους πολύ νεότερους, νεότερες γενιές. Οι παλιοί δεν το βλέπουν έτσι. Ναι, πραγματικά έχεις απόλυτο δίκιο, μα δεν είναι και τυχαίο ότι με αφορμή και την πρόσφατη έτσι, ανακήρυξη των δασών της Υπήρου Ιερού Τοπίου, έτσι, φτάσανε οι επιστήμονες οι νέοι να πολεμήσουν, να προσπαθήσουν να διασωθεί κάτι για το οποίο η τοπική κοινωνία, θα μου πεις αποδιαρθρωμένη προφανώς κτλ., θεώρησε φυσιολογικό ότι μπορούσε να συμβεί έτσι, η αλλαγή του φυσικού τοπίου κτλ. Είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα, δηλαδή ερχόμαστε εμείς είτε ως επιστήμονες είτε ως νεότερες γενιές ευαίσθητες, εντός εισαγωγικών ή εκτός όπως θέλει κανείς, να προσπαθήσουμε να σώσουμε κάτι που χάνεται, ενώ οι παλιότερες γενιές βίωσαν αυτή την αλλαγή και το θεώρησαν, αν θέλετε, και με βάση όσα είχαν περάσει, και μια εξέλιξη που τους οδήγησε σε κάποια στιγμή σε καλύτερες συνθήκες ζωής από αυτό που ρομαντικά εμείς έχουμε μάθει να αποκαλούμε παράδοση κτλ. Θα πρέπει να το έχουμε και αυτό στο μυαλό μας, που στο τοπίο πολλές φορές μας απασχολεί, τα συζητάμε με όλους τους συναδέλφους στο κέντρο. Υπάρχει από τη μια ο εξυγχρονισμός, οι αυτοκινητόδρομοι, όλες αυτές τις μεγάλες κατασκευές που αλλοιώνουν μεν το τοπίο, αλλά από την άλλη εξυπηρετούν όλους εμάς. Οπότε πάντα βρισκόμαστε σε ένα προβληματισμό πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Θα πρέπει να λάβεις και τις δύο παραμέτρους υπόψη. Ως επιστήμονες έχουμε την εύκολη, αν θέλετε, λύση ότι εμείς παρατηρούμε, το σημειώνουμε, παραθέτουμε τις πλευρές, αλλά στην πραγματική ζωή οι άνθρωποι που ζουν στις αγροτικές κοινωνίες είναι αντιμέτωποι με αυτά και όλα αυτά θα πρέπει να τα έχουμε υπόψη. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά και έτσι, να πω και ας το πω μια έτσι, παρατήρηση, αν θέλετε. Όταν εδώ είναι και μεθοδολογικά θέματα που τίθενται. Για μένα, δηλαδή προσωπικά, υπάρχει το μεθοδολογικό θέμα, το διδάσκω στο πρώτο έτος, είμαι μέρος της κοινότητας. Και θυμάμαι στο πανεπιστήμιο, όταν ήμουν 17 χρονών δηλαδή, υπήρχε μια αποθάρρυνση από μέρος των καθηγητών να δουλεύουμε στις κοινότητες. Σε αντίθεση υπήρχε στις κοινότητές μας. Σε αντίθεση με την ενθάρρυνση που είχαν οι παλαιότεροι όσον αφορά τη λεγόμενη συλλογή λογογραφικού υλικού, καταγράψει εκεί, υπήρχε στη δικιά μας γενιά υπήρχε αυτή η αποθάρρυνση ότι είσαι πολύ έτσι, μέσα στα πράγματα, θα θεωρήσεις πολλά πράγματα αυτονόητα, δεν θα καταλάβεις, πάνε κάπου λίγο πιο
μακριά, ας το πούμε, από αυτά που ξέρεις, να δεις κάτι τελείως διαφορετικό, μια κοινωνία με κάποιες έτσι διαφορές. Οπότε και από αυτή την άποψη, έστω και με την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει μέσα στα χρόνια και με τη μεθοδολογία την ερευνητική που έχει προοδεύσει κλπ. Κανείς σε τελική ανάλυση δεν είναι έτσι, πώς να το πούμε, πλήρως θωρακισμένος από αυτά τα ζητήματα και υποθέτω ότι και εγώ δεν αποτελώ εξαίρεση και γι' αυτό πάντα υπάρχει και κριτική. Μπορεί να υπάρχουν και πράγματα που αυτό μπορεί να δείτε και την έχω δημοσιεύσει, όπως είπα, τη μελέτη, στο μεγαλύτερο μέρος αυτών που είπα. Υπάρχουν και πράγματα που μπορεί να είναι και η εντοπιότητά μου να με έχει εμποδίσει να τα δω. Ναι. Είναι αυτό το γνωστό, ότι από τη μια γνωρίζεις καλύτερα από εμένα την κοινότητά σου, από την άλλη εγώ μπορεί να παρατηρήσω κάτι που για σένα είναι αυτονόητο. Υπάρχει ένα κεφάλαιο γνώσεων, γιατί μπορείς να δεις, αν το ξέρεις καλά, μπορείς να δεις λίγο και το ιστορικό βάθος, τη λογική του τοπίου, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ, ότι ήταν πράγματα που τα ήξερα από τα διαβάσματά μου, δηλαδή πώς συγκροτήθηκε η κοινότητα ως μουσουλμανική βέβαια στην αρχή, πώς συγκροτήθηκε όλη η περιοχή, που εν πάση περιπτώσει συνήθως ενδεχομένως κάποιες έρευνες, ενδεχομένως έτσι ανθρωπολογικές, ας το πούμε, ας πούμε ότι έχουν ελλείψεις σε αυτά τα σημεία. Ολοκληρώνοντας έτσι δύο σημεία μόνο. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό το τελευταίο παράδειγμα που μας έδειξες, με το πώς αλλάζει το σημείο που ήταν η στέρνα για τα νερά, πώς η μπάρα ακριβώς πώς αλλάζει και φτάνει τώρα να συζητάμε να γίνει χιτά. Έτσι, ουσιαστικά. Αυτό δείχνει... Μετακομιδής απορριμμάτων. Ναι. Έτσι, αυτό δείχνει ακριβώς τη διαφορετική αντίληψη που έχουν οι άνθρωποι στο πέρασμα του χρόνου, που είναι πολύ ενδιαφέρον επιστημονικά να το δει κανείς και πραγματικά στην καθημερινότητα αν είσαι κάτοικος της περιοχής. Το δεύτερο έχει να κάνει με αυτό που ρώτησε στην αρχή ο Γιώργος ο Κούζας και είπε και η Κατερίνα κάποια σχόλια, με τη φωτιά, κυρίως για τον Γιώργο αναφέρομαι. Και εδώ είναι θέμα του πώς αλλάζει η αντίληψη για τη φωτιά στο πέρασμα του χρόνου. Παλιότερα η φωτιά θεωρούταν αναζωογονητικό, αν όχι για τις ελιές, αλλά σίγουρα για το κάμπο που κάνει την έρευνα ο Βαγγέλης, αλλά ξέρουμε πολύ καλά και όσοι είμαστε στα ημερινά ότι βάζαν τις καψάλες για να βγει το πουρνάρι να φάνε τα ζώα. Έτσι, γιατί στις παλιότερες εποχές δεν υπήρχε το θέμα των φυτοφαρμάκων, δεν υπήρχαν διοξίνες, τοξίνες κτλ. Οπότε ήταν διαφορετική αντιμετώπιση. Είναι και αυτό δείγμα της αλλαγής των συνθήκων στις οποίες ζούμε εμείς τώρα σε αντίθεση με τις παλιότερες κοινωνίες. Ναι, και εκεί η ανάλυση του λόγου των συνεντεύξεων είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Δηλαδή, θυμάμαι τώρα, έχω καταγράψει σε συνέντευξη την απορία. Μα πώς γίνεται αυτό το πράγμα, τι έχει αλλάξει? Και είναι η φωτιά τόσο απειλητική, όταν παλιότερα στο Αντάρτικο ήμασταν συνέχεια μέσα στις φωτιές εκεί πέρα και ανάβαμε φωτιές ή δεν ανάβαμε. Έτσι, μιλούσα έτσι με πολλούς και αντιστασιακούς στη διάρκεια της κατοχής, αγωνιστές δηλαδή της αντίστασης, και αργότερα και από τις δύο παρατάξεις του εμφυλίου που περιγράφει και αγρότες που ζούσαν έξω και λέγανε ότι ανάβαμε φωτιές, ζούσαν πάρα πολύ μέσα στο δάσο ή μέσα από τα πουνάρια και δεν θυμόντουσαν έτσι τέτοια μεγάλη έκταση φωτιάς. Και γίνεται μια συζήτηση. Γιατί είναι τόσο. Τι είναι αυτό που έχει αλλάξει και είναι η φωτιά πια τόσο απειλητική, τόσο βίαιη? Λοιπόν, ωραία. Νομίζω ότι βλέπω ότι ακόμα υπάρχουν 35 άνθρωποι που μας ακούνε ή είναι μπροστά στις οθόνες τους, να μην τους έτσι... και ωραία. Και η Ζωή Μαργαρή, μια ερώτηση, κάτι παρατήρησε, Ζωή? Ναι, χίλια συγγνώμη, κρατήθηκα, σκεφτόμουν αν θα έπρεπε να διακόψω για να το προσθέσω στην κουβέντα.
Δεδομένου ότι η εμπειρία που έχω κυρίως σε σχέση με αυτό το πλαίσιο έρχεται από το Πήλιο που είναι πολύ κοντά και που βιώνει αυτή την πολύ μεγάλη καταστροφή τώρα, ήθελα να θέσω υπόψη σας κάτι που με το οποίο μεγαλώνω στην πάροδο των χρόνων, και σχετίζεται με τον τρόπο που η νέα γενιά των ανθρώπων, οι συνομήλικοί μας, αντιλαμβάνονται την ανάγκη της εμπλοκής τους με διαφορετικό τρόπο στην προσπάθεια διαφύλαξης, προστασίας, σε πολλά εισαγωγικά οι όροι, του περιβάλλοντος. Ενδεικτικά θα ήθελα να θέσω έτσι υπόψη σας μία εμπειρία από τις πυρκαγιές της παλαιότερης του Πηλίου, όπου η αλήθεια είναι πως δημιουργήθηκαν τεράστιες καταστροφές, γιατί όπως λένε οι ντόπιοι, έτσι, τα νέα παιδιά, μάλλον τα τότε νέα παιδιά, γιατί οι άνθρωποι που είχαν αναλάβει να φροντίσουν το να σβήσουν τέλος πάντων γρήγορα οι πυρκαγιές, δεν γνώριζαν καθόλου το φυσικό τοπίο. Δεν γνώριζαν που πήγαιναν και τι έπρεπε να κάνουν. Οπότε η παρέμβαση των νέων παιδιών που ζούσαν εκεί ήταν σωτηρία, γιατί πραγματικά χρειάστηκε να συνεργαστούν, μάλλον δεν συνεργάστηκαν ακριβώς, παρενέβησαν στο έργο της πυροσβεστικής, ανοίγοντας δασικούς δρόμους εκεί που δεν υπήρχαν, γιατί γνώριζαν που έπρεπε να πάνε, και έτσι κατάφεραν να σώσουν το Πήλιο από τεράστιες καταστροφές τη δεκαετία του 80 και του 90. Τα ίδια παιδιά τώρα, και αυτό είναι που θέλω κυρίως να θέσω υπόψη σας, που δεν είχαν φανταστεί ποτέ ότι το Πήλιο μπορεί να κινδύνευε από πλημμύρες και από τέτοιου τύπου πλημμυρικά φαινόμενα, κάθε καλοκαίρι πάντα εργάζονται εθελοντικά και βάζουν ομάδες πυροπροστασίας που μένουν ξύπνοι, ξάγρυπνοι όλη τη νύχτα, χωρισμένοι σε ομάδες, προκειμένου να παρατηρούν το βουνό αν υπάρξει πουθενά καπνός, εστία πυρκαγιάς κτλ. Οι τοπικές κοινωνίες βοηθούν όσους εργάζονται εθελοντικά, δηλαδή τα τοπικά καταστήματα δίνουν δωρεάν καφέ, φαγητό και τα λοιπά, για να μπορούν οι άνθρωποι που προσφέρουν αυτή την εθελοντική δράση να επιβιώνουν κάπως πιο εύκολα. Και τώρα πια αναπτύσσεται μια νέα συζήτηση γύρω από το πώς μπορούμε πια να προλάβουμε και τις πλημμύρες. Πράγμα πάνω στο οποίο δεν είχε σκεφτεί ποτέ η τοπική κοινότητα ότι θα χρειαζόταν να δράσει και να είναι ενεργή. Και τώρα αναδύεται όλο αυτό το περιβάλλον και η αναγκαιότητα της επαφής με τους παλαιότερους που γνώριζαν ρέματα. Δηλαδή στο δικό μου το χωριό στις Μιλιές, που δημιουργήθηκε μια μικρή καταστροφή σε σχέση με ό,τι έγινε σε άλλες κοινότητες, Μαλάκη, Αγριά, να μην τα αναφέρουμε, Χόρτο κτλ., όπου ρωτάγανε τους παλιούς αν θυμούνται ποτέ τα ρέματα που κατέβασαν τόσο πολύ νερό τώρα και έπνιξαν τους παρακάτω, να είχαν κατεβάσει νερό στις μεγάλες πλημμύρες του 56, του 58. Και δεν θυμάται κανείς. Οπότε τα ίδια τα παιδιά, η ίδια η νέα γενιά αναζητεί αυτό το μύτο για να ξαναγνωρίσει τον τόπο με άλλα μάτια λόγω των καταστροφών. Κάτι που εγώ δεν σας κρύβω ότι το βρίσκω συγκλονιστικό και νομίζω ότι είναι ένα από τα πεδία που θα μελετούμε πολύ στο μέλλον. Πολύ, πολύ ενδιαφέρον. Πραγματικά αυτό που λες είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον και σκέφτομαι έτσι πολλές ιδέες που μου δίνει αυτό για το πεδίο, ας το πούμε, το μελλοντικό. Γιατί πρέπει πάντα να έχουμε υπόψη, νομίζω, ότι, γιατί μίλησα βέβαια για αποψήλωση δημογραφική, δεν θέλω να κουράσω αναφέροντας αριθμούς, υπάρχουν στη μελέτη απογραφών και ειδικά δημογραφικά στοιχεία. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε και έχουμε ένα φαινόμενο, εν πάση περιπτώσει, οι άνθρωποι δεν φεύγουν, ας το πούμε, ποτέ οριστικά. Ξέρουμε για τις κοινότητες που είναι και δεν είναι εκεί, οι νεότεροι, και βέβαια και ο εν λόγω οικισμός δεν αποτελεί εξαίρεση. Υπάρχουν πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι που συμμετέχουν σε αυτή την κοινότητα, είτε μέσω της σχετικής σελίδας στο Facebook, είτε με παρουσία που είναι εποχική. Δηλαδή υπάρχει ενδιαφέρον και έντονο. Και πράγματι είναι ακριβώς πολύ, πολύ ενδιαφέρον και πραγματικό αυτό που λες. Να προσθέσω εδώ ότι η οργάνωση της φροντίδας για την πυρασφάλεια γίνεται μέσω Facebook
Και μετέχουν βεβαίως και όσοι κάνουν απλώς τις διακοπές τους και πηγαίνουν πια στο χωριό μόνο για να περάσουν 15 μέρες την περίοδο του Αυγούστου και εθελοντικά, αντί να κάνουν κάτι άλλο το βράδυ τους, μετέχουν στις ομάδες πυρασφάλειας. Αλλά η αυτοοργάνωση γίνεται πλέον μέσω διαδικτύου. Ακόμα και για τα παιδιά και για τους ανθρώπους που είναι στο χωριό και βρίσκονται σχεδόν καθημερινά. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι μπορούμε να ολοκληρώσουμε εδώ τη συνεδρία. Ευχαριστώ όλους για την συμμετοχή.